Θα συνεχίσουμε με το δεύτερο μέρος των εισηγήσεων. Θα ήθελα να αναφέρω απλά ότι παρόν είναι και ο κύριος Μανιατάκης, πρόεδρος του ομώνυμου Ιδρύματος. Το λόγο έχει ο εδεσμολογιότατος ιερέας του Ιερού Ναού Αναλήψεως του Χριστού Καλαμάτας, πατήρ Αθανάσιος Χατζής, θεολόγος. Ο τίτλος από μόνος του αποτελεί μια πρόκληση για τους παρευρισκόμενους. Οι σχέσεις των νέων με την Εκκλησία σήμερα. Ποια είναι λοιπόν αυτή η σχέση? Σεβασμιότατε, θα ήθελα, αρχίζοντας την εισήγησή μου, να σας εκφράσω και δημόσια τις ειλικρινείς ευχαριστίες για την εμπιστοσύνη με την οποία με περιβάλλετε όλα αυτά τα χρόνια, αναθέτοντάς μου τον σχεδιασμό, τον συντονισμό και την οργάνωση της Διακονίας της Νεότητος σε αυτή την δύσκολη μεταβατική εποχή της ύστερης μετανοτερικότητας που διανύουμε, στην εποχή των συνεχών και απρόσμενων κοινωνικών αλλαγών, που ομολογουμένως αδυνατούμε πολλές φορές να κατανοήσουμε και να ακολουθήσουμε, και φυσικά για την τιμή που μου κάνατε να με επιλέξετε μεταξύ των εισηγητών της σημερινής ημερίδος. Πριν επιχειρήσω να επισημάνω κάποιες πτυχές του μεγάλου και πολύπλευρου αυτού θέματος, θεωρώ ότι είναι σκόπιμο να παρατεθεί μια συνοπτική αναφορά της κοινωνικής πραγματικότητας μέσα στην οποία ζούμε και που κυρίως οι νέοι καλούνται να πραγματώσουν την κλίση τους, να λειτουργήσουν τα χαρίσματά τους και να ολοκληρωθούν ως πρόσωπα. Η τρίτη χιλιετία δυστυχώς ανέπτυλλε κομίζοντας για τους νέους μηνύματα εντελώς ξένα με τις καλλιεργούμενες προσδοκίες τους. Το όραμα ενός καλύτερου κόσμου φαίνεται να απομακρύνεται από τις συνειδήσεις των νέων και η ακοσμία ενός κόσμου που κυοφορεί την βαρβαρότητα και την ασχήμια σηματοδοτεί τη νέα πραγματικότητα. Βέβαια, εμείς οι μεγαλύτεροι δεν πρέπει να λησμονούμε ότι αυτό που ζούμε σήμερα δεν ήρθε ξαφνικά και άνωθεν. Να μην λησμονούμε ότι σειρά διαδοχικών γεγονότων προετοίμαζαν τη σημερινή κρίση με την σιωπηλή και ένοχη συνένεσή μας. Η σημερινή παγκόσμια οικονομική κρίση, όπως όλοι ομολογούν, μεταξύ των άλλων οφείλεται και σε κρίση αξιών με πνευματικό υπόβαθρο. Ο μύθος του θανάτου του Θεού, με τον οποίο ερωτοτρόπησαν πολύ επικίνδυνα και θεμελίωσαν την κοσμοθεωρία τους, δηλαδή τον πολιτισμό τους στην Ευρώπη κυρίως, δεν σηματοδότησε την Ανάσταση και την απελευθέρωση του ανθρώπου όπως διεκήρυταν, αλλά αντίθετα την αποτελμάτωση, την ταπείνωση, τον εξευτελισμό, τον εργασιακό μεσαίωνα και τον θάνατο. Ο νέος κόσμος, η κοινωνία της τρίτης χιλιετίας που μας προσφέρεται να υιοθετήσουμε, θεμελιώθηκε πάνω σε αυτό το μύθο, ότι παραδείγματος χάρη μπορεί ο άνθρωπος να ζήσει και χωρίς αξίες. Σε αυτό τον ανόητο μύθο που βυθίζει όλο και πιο πολύ όλη την ανθρωπότητα στον δρόμο και στη φρίκη της κολάσεως. Στην πατρίδα μας, ο μοναδικός πυλώνας ίσως αντίσταση σε αυτή την ισοπαίδωση και αποτελμάτωση της κοινωνίας να παραμένει η Ορθόδοξη Εκκλησία, η οποία καθημερινά απαντά σε αυτό το ερώτημα, ταπεινά, μέσα από την πολυδιάστατη σταυροαναστάσιμη ποιμαντική της, λόγο και έργο, διακονώντας το λαό του Θεού σε όλες τις πτυχές του κοινωνικού βίου, ένας εκ των οποίων είναι και η νεότητα. Γιατί στη συνείδηση της Εκκλησίας ο λαός ανήκει μόνο και μόνο σε αυτή. Δεν είναι κτήμα κανενός, άσχετα αν αστεργούν πάνω του κάθε μορφής εξουσίας. Και γι' αυτό ερωτήματα του τύπου μπορεί να έχει η Εκκλησία λόγο για το τάδε ή το δίνα θέμα παραμένουν εντελώς ανυπόστατα. Τα τελευταία χρόνια όλοι είμαστε μάρτυρες μιας οργανωμένης συλλογικής προσπάθειας από προσανατολισμού του λαού μας, που καθιστά ευάλωτος κυρίως τους νέους σε νέες ιδέες, προτάσεις ζωής, που προϋποθέτουν την αποκαθήλωση όλων των προτύπων. Ευαγγέλιο σε αυτή τη νέα μορφή θρησκείας είναι οι νεοδαρβηνικές θεωρίες προσαρμοσμένες με δεξιοτεχνία στις αναζητήσεις των νέων μας, επικρούμενες από αναρρύθμιτες ιστοσελίδες και blogs με ψευδοεπιστημονικό κυρίως ένδυμα ή νεοειδωλατρικό υπόβαθρο. Ταυτόχρονα, η κατά το Σύνταγμα ελληνοορθόδοξη παιδεία μας φαίνεται εντελώς ανυποψίαστη προς αυτή τη νέα πραγματικότητα και συνεχίζει μέσα από τα συνεχώς νέα προγράμματα να φορτώνει τα παιδιά με άσχατα γνωστικά αγαθά, να τα υπερτρέχει διανοητικά, ώστε να δυσκολεύονται να καλλιεργήσουν τα ψυχικά και πνευματικά τους χαρίσματα, απαραίτητο για μια αρμονική ψυχοσωματική ανάπτυξη. Έτσι σήμερα, από τους νέους μας παρατηρούμε, όπως προφητικά επεσήμανε πριν από αρκετά χρόνια ο πατρ. Μιχαήλ ο Καρδαμάκης, ότι μπορεί να μην λείπουν οι γνώσεις, λείπει όμως η σοφία.
Μπορεί να μην λείπουν τα προγράμματα, αλλά λείπει η αλήθεια, η καθολική αλήθεια και το όραμα. Μπορεί να μην λείπουν τα πολιτιστικά ενδιαφέροντα, αλλά λείπει ο πολιτισμός που είναι η ελπίδα όλων των ανθρώπων. Θα μου επιτρέψετε να σας θυμίσω τα λόγια του Μακαρίτου Φλωράκη, του μεγάλου θεωρητικού του υλισμού, όταν στη δύση της ζωής του, για πρώτη και μοναδική φορά επισκεψή του στο Όρος, είπε δημόσια ότι εδώ βρίσκεται το λίκνο του πολιτισμού. Δηλαδή, με απλά λόγια, ταύτισε την Ορθοδοξία με τον πολιτισμό. Δεν θεωρείται λοιπόν τυχαίο ότι ο πολιτισμός, αυτός ο μεγάλος πυλώνας της κοινωνίας, μεταλλάσσεται σε κουλτούρα, όπου μεμονωμένες ομάδες συντηρούν την ψευδαίσθηση ότι αυτοί και μόνο παράγουν πολιτισμό, αγνοώντας ότι ο πολιτισμός είναι η συλλογική προσπάθεια ενός λαού που ταυτίζεται με τις υπαρξιακές και πνευματικές προοπτικές και ρήτρες των ανθρώπων και απαντά στα φλέγοντα προβλήματα της ύπαρξής του. Μέσα λοιπόν σε αυτή την ιδηλιακή ατμόσφαιρα της πνευματικής σύγχυσης της εποχής μας, καλούνται οι νέοι να ζήσουν και να ευτυχήσουν. Καλούνται να σχεδιάσουν και να πραγματώσουν τα όνειρά τους. Καλούνται ταυτόχρονα να γυρίσουν σελίδα σε αυτή την παροδία. Όμως, μετά το θάνατο του Θεού, μετά από αυτόν τον παραλογισμό, οι άνθρωποι στέκονται εντελώς μόνοι τους, χωρίς γιατριά, κάτω από έναν άδειο ουρανό, όπως τονίζει πολύ εύστοχα ο ποιητής. Άραγε η Εκκλησία όχι ως νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, αλλά ως το σώμα του σταυρωμένου και αναστημένου Χριστού, μπορεί να έχει ουσιαστική θέση έναντι των νέων μας σήμερα και για το μέλλον τους. Η Ορθόδοξη Εκκλησία μέσα στην ιστορική της πορεία ποτέ δεν αρνήθηκε και κυρίως δεν φοβήθηκε το διάλογο, διότι ο διάλογος είναι οντολογικό στοιχείο του είναι της. Αυτό σημαίνει ότι δεν αρνείται την αυτοκριτική και αναλαμβάνει την ευθύνη για τις παραλήψεις της σε όλη την πολυδιάστατη ποιμαντική διακονία της. Όπως όλοι γνωρίζουμε, η Εκκλησία είχε εμπιστευτεί την θρησκευτική αγωγή των νέων τόσο στην εκπαίδευση όσο και στα γνωστά κατηχητικά σχολεία, που λειτουργούσαν είτε μέσα από τις ενορίες είτε μέσα από τις χριστιανικές αδελφότητες. Ο εναγκαλισμός στην εθνοπολιτεία και ο αψυχολόγητος εφησυχασμός της δεν της άφησαν περιθώρια να αφυπνιστεί και να παρακολουθήσει εκ του σύνεγγυς τα γεγονότα και την κοινωνία, έτσι ώστε ξαφνικά να βρεθεί παραγωνισμένη από την επιρροή της στην εκπαίδευση. Σήμερα η παρουσία της Εκκλησίας στην εκπαίδευση είναι ουσιαστικά ανύπαρκτη και εξαντλείται σε έναν τυπικό αγιασμό επί τη ενάρξη του σχολικού έτους και αυτό για πόσο ακόμη, ή στις υλότιμες προσπάθειες κάποιων ευσυνείδητων εκπαιδευτικών που όντως κάνουν μεγάλο κόπο να πείσουν τον σύλλογο των συναδέλφων τους για κάποιο βιαστικό εκκλησιασμό. Στη συνείδηση όλων μας πιστεύω ότι η γιορτή των τριών ιεραρχών έχει ουσιαστικά καταργηθεί, έχει εκφυλιστεί σε αργία ήδη. Το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων, μέσα στην ανυπόφορη ζάλη ενός ακατανόητου συνεχούς παραλογισμού, της αποτυχίας των προγραμμάτων του, πάντα είχε και εξακολουθεί να έχει πρόβλημα με το μάθημα των θρησκευτικών. Ο ομολογιακός χαρακτήρας του μαθήματος, ο οποίος είχε το μειονέκτημα, άσχετα αν το αποσιωπούμε, στο ότι δεν μπορούσε να συνδέσει τους νέους με τη ζωή της ενορίας, θα αποτελεί ένα παρελθόν. Και ο θρησκειολογικός νέος τύπος του θα κάνει το μάθημα των θρησκευτικών μια ιερή ιστορία των θρησκειών, αποθητική, ίσως και εντελώς άχρηστη για τα παιδιά μας. Όσοι έχουν μελετήσει θρησκειολογία γνωρίζουν πολύ καλά τι εννοώ. Η παρουσία των ιερέων στα σχολεία σήμερα είναι από δύσκολη έως αδύνατη. Η πολιτεία, πριν από μία δεκαετία περίπου, με αφορμή ένα σήμαντο γεγονός, στο όνομα πάντα του εξυγχρονισμού, άβραξε την ευκαιρία και κατήργησε την παρουσία των πνευματικών στα σχολεία. Μια επιπόλαιη κίνηση που το πνευματικό κόστος δεν έχει αποτιμηθεί μέχρι σήμερα και είναι σίγουρο ότι δεν έχει ωφελήσει τους νέους. Η συνεχής και πρωτοφανής προπαγάνδα από τους περισσότερους φορείς της κοινωνίας με την ανοχή της πολιτείας για κάθε τίτλο εκκλησιαστικό ατώνησε και την λειτουργία των κατηχητικών σχολείων που όμως δεν διαλύθηκαν οριστικά. Είναι χαρακτηριστικό ότι τέτοια πολεμική ενάντια στα κατηχητικά σχολεία που όντως είχαν τις αδυναμίες τους και την παθογένειά τους δεν έχει προηγούμενο στην νεότερη ιστορία. Μέσα λοιπόν σε μια τέτοια ατμόσφαιρα συλλογικής απαξίωσης του εκκλησιαστικού σώματος και θρησκευτικού αποχρωματισμού των μελών της κοινωνίας, είναι φυσικό οι πρώτοι που απέλαβαν τους καρπούς τους να είναι οι νέοι μας, οι οποίοι, αν τολμήσουν
με οποιοδήποτε τρόπο να εκδηλώσουν την πίστη τους δημόσια, κινδυνεύουν να γίνουν αντικείμενο ηρωνίας. Κυοφορείται σήμερα ένας ιδιότυπος πνευματικός ρατσισμός, που ίσως να μην γίνεται άμεσα αντιληπτός. Αν πει ένας νέος, παραδείγματος χάρη, ότι νηστεύει, ότι εκκλησιάζεται, καταλαβαίνουμε όλοι τι θα εισπράξει στην παρέα του εκεί. Η Ιερά Σύνοδος δημιούργησε πριν από πολλά χρόνια, δεκαετίες τώρα ήδη, το Φροντιστήριο Υποψηφίων Στελεχών Νεότητος, που προσέφερε σε όσους επιθυμούσαν να βοηθήσουν στο έργο της νεότητος υψηλό θεωρητικό και πρακτικό καταρτισμό. Το φροντιστήριο αυτό εξακολουθεί να λειτουργεί και σήμερα και οι απόφοιτοι, τολμώ να πω ότι κοσμούν με την εθελοντική διακονία τους το έργο νεότητος της Εκκλησίας μας σε όλη σχεδόν την Ελλάδα. Έτσι, όπου υπήρχαν ζωντανές εκκλησιαστικές κοινότητες, λειτουργούσαν έστω και υποτυπωδώς μικρές συντροφίες νέων υπό την εποπτεία δραστήριων ιερέων που αγωνιούσαν για τους νέους με την συμπαράσταση κυρίως αποφύτων αυτού του φροντιστηρίου. Ένας πράγματι μεγάλος σταθμός στη νεότερη ιστορία της Εκκλησίας είναι η ολιγόφρονη παρουσία στον Αρχιεπισκοπικό θρόνο του Χριστοδούλου. Ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος έκανε ένα μεγάλο βήμα. Τόλμησε τόσο στον επιβατήριο λόγο του, όσο και στην ολιγόφρονη διακονία του να καλέσει ανοιχτά και πολλές φορές τους νέους σε μια νέα σχέση με την Εκκλησία. Οι ιστορικές φράσεις «Έλα όπως είσαι», «Σας πάω», τα εύστοχα ανέκδοτά του, οι επισκέψεις του στα σχολεία άνοιξαν νέους διάβλους επικοινωνίας με τους νέους που, παρά τις επιφυλάξεις τόσο των νέων που όντως ξαφνιάστηκαν από αυτό το ασυνήθιστο για τα δεδομένα της Εκκλησίας άνοιγμα του Αρχιεπισκόπου, ώστε και πολλών εξημών που μάθανε να βλέπουμε με κακό μάτι κάθε νέα πρωτοβουλία μέσα στην Εκκλησία. Επέστρεψαν όμως οι νέοι στην Εκκλησία? Στο ερώτημα αυτό νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο να απαντήσουμε με σοβαρότητα. Το άνοιγμα αυτό όμως υιοθετήθηκε από την διοίκηση της Εκκλησίας και σήμερα σε όλη την ελληνική επικράτεια, σε όλες σχεδόν τις Ιερές Μητροπόλεις, έστω με μεγάλες δυσκολίες, λειτουργούν γραφεία νεότητος και έχει αρχίσει μια μεγάλη προσπάθεια προσέγγισης των νέων μέσα από τα δεδομένα της εποχής μας. Ταυτόχρονα, η Συνοδική Επιτροπή Χριστιανικής Αγωγής και Νεότητος της Ιεράς Συνόδου στηρίζει και συντονίζει αυτό το έργο με εκμορφωτικά σεμινάρια στελεχών νεότητος, με σύγχρονο έντυπο υλικό, με συνεχή ενημέρωση και με αξιοπρεπή προβολή αυτού του έργου μέσα από την ιστοσελίδα της. Η ιστοσελίδα, για όσους την γνωρίζουν, ονομάζεται Κατήχησης και αξίζει να την επισκεφτούν. Αποκορύφωμα του έργου της ήταν το πρόγραμμα Νέοι, Εκκλησία, Πολιτισμός, καθώς και η Σύνοδος Εφήβων της Εκκλησίας, που πραγματοποιήθηκαν τα 2 τελευταία χρόνια με τη συμμετοχή νέων από όλες σχεδόν τις Μητροπόλεις, χαρίζοντάς τους μοναδικές εμπειρίες. Για όσους ίσως δεν το γνωρίζουν, να αναφέρω ότι συμμετείχαν πολλές ενοριακές συντροφιές και από τη Μητροπολή μας. Πολλές φορές λοιπόν τίθεται το εύλογο ερώτημα: τι έχει να πει η Εκκλησία στο σύγχρονο νέο σήμερα? Η απάντηση δίνεται και πάλι μέσα από αντίστοιχο ερώτημα. Μα αν δεν έχει να πει η Εκκλησία και η θεολογία, ποιος μπορεί να έχει λόγο? Γιατί η θεολογία μας δεν είναι κάποια ιστορία, έστω ιερή, αλλά είναι ερμηνεία του πρόσχερου στο παρόν. Είναι βαθιά ανθρωπολογική και εναγώνια θεραπευτική του προσώπου. Δεν μπορεί από τη φύση της να είναι στατική, αλλά δυναμική μέσα στην ιστορία, όπου λειτουργείται το μυστήριο της ζωής του κάθε νέου που αναζητά να το οικειοποιηθεί. Μπορεί να μιλάμε και να γράφουμε στο όνομα της θεολογίας για μέθευση, για αλληλοπεριχώρηση, για θέωση, να παπαγαλίζουμε ασχετικά ιδεώδη από την φιλοκαλία και τους νηπικούς πατέρες, πολλές φορές με δυσνόητους θεολογικούς όρους. Και όλα αυτά τα πολύ ωραία πατερικά λόγια να είναι άχρηστα και παραπλανητικά φιναχτήματα με περισσό αγαπισμό, αλλά θα με την πραγματοποιηθεί από τον δόκτορα Ιωάννη Μπουγά, θεολόγο και διευθυντή του 5ου Γενικού Λυκείου Καλαμάτας. Θέμα της, η Εκκλησία και το μάθημα των θρησκευτικών. Μια πορεία λόγου και αντιλόγου. Είμαι βέβαιος πως τη συζήτηση που θα ακολουθήσει, όπως και σε αυτή που προηγήθηκε, θα αποτελέσει οπωσδήποτε πορεία και λόγου και αντιλόγου.